την άδειξη της πτήσεως 632 από το Γαμόσχιστο. Άντε ρε, βάζ τη μουσική, όχι το να βάζ. Εκτενός ζωρό ρε, πού είναι σπάσεις. Καλά ρε, δεν που φωνάζει ρε, εντάξει. Λίγο πάνω λέρες. Εντάξει, σηκώστηκα ρε. Άντε τέγγεν, μάτε διάδες. Καλά, εντάξει. Περισχόχη. Οπ. Ποιος έκλασε. Βλέπε κύριε Λοχαγιάννη η πόρτα. Ποιος έκλασε. Δεν σου είπα ρε να βάλεις μουσική ρωτά. Ω, γαμώ το ξέρεις. Πάντα play, πάντα play. Πάντα play, α. Και κάνεις και εντάξει. Αλλά. Ψήλωσες, α. Φίλος. Γυαλίστηκες σήμερα βλέπω. Λάβρες, μπλάβ. Σιφταλιές έχεις. Να βάλουμε σιφταλιές. Κολοκάσι. Κολοκάσι να βάλουμε. Βάλε. Δυο σύκλες τραχανά. Ποιο σύκλες. Μία σύκλα πατάτες αντιναχτές. Να βάλουμε τις πατάτες. Μία Αυτές πίτσα. είπες, α. Σκάσε. Έσκασα. Μία πίτσα γίγας. Μια πίτσα γίγας. Μία πίτσα νταρβέιτερ. Μια πίτσα βέιντερ. Και μια φάουζαν κούπες. Μια φάσα κούπες. Μια φάουζαν, ναι. Να τις βάλω τώρα. Πουλί, βάλτε σιφταλιές πάνω ρε. Κάτι που τουρίστια μαλάκα. Δεν θέλω να πιστέψεις. Έλα, όπα ρε, Πάμε βάζω στο ράδιο. βάζ το ράδιο ρε, βάζ το ρε. Σίλα το play. Ποιος άψε το ράδιο εδώ μέσα. Δεν ήμουν εγώ κύριε Βέιντερ. Ποιος άψε το ράδιο Δεν είπα. ήμουν εγώ, εντάξει. Δεν ήσουν εσύ, α. Ήταν τότε το πιστόγερο τα μέσα. Πουστόγερος, α. Άντε κύριε, άντε να σου εξηγήσω κύριε Βέιντερ. Να μου Ο εξηγήσεις, α. πιστόγερος που ξεκίνησε το ράδιο, είπα του, πιστόγερο, δεν πάρεις το ράδιο, είναι αυτό Βέιντερ να φωνάζει. Ξανακάμε το και είμαι καλό για λόγο. Θα καρφώσει ο Πεζεβέγγις για μου. Πιστόγερο.